Σήμερα επισκεπτόμαστε το κτήμα Συγκρού ή αλλιώς δάσος Συγκρού, που είναι ένα από τα εναπομείναντα φυσικά δάση του Λεκανοπεδίου. Έχει έκταση περίπου 1.000 στρεμμάτων και συνορεύει με την Κηφισιά, το Μαρούσι και τα Μελίσια. Το μεγαλύτερο ποσοστό του δάσου, περίπου 700 στρέμματα, καλύπτονται από χαλέπιο πεύκι. Τα 200 στρέμματα είναι γεωργικές καλλιέργειες όπως οπορώνες, ελαιώνες, αμπελώνες, φυστικές και αμυγδαλιές. Στο εσωτερικό βρίσκονται και εγκαταστάσεις του Ινστιτούτου Γεωπονικών Επιστημών αλλά και τη Σχολή Αναβρίτων που είχε φοιτήσει ο τότε διάδοχος Κωνσταντίνος. Είστε μέσα σε έναν χώρο, έναν πύργο που ήταν η θερινή κατοικία του Ανδρέα και της Ιφηγένειας Συγκρού, που αγοράστηκε το 1875, τον Απρίλιο του 1875, ως γαμήλιο δώρο στη γυναίκα του, από τον ίδιο. Το 1880 ξεκινήσαν οι εργασίες του πύργου από τον Τζίλερ, αρχιτέκτονας, και μείναν σε αυτό το χώρο μέχρι και το θάνατο του Ανδρέα Συγκρού. Με το θάνατο της Ιφηγένειας Συγκρού το παρέδωσε σε εμάς για να κάνουμε, όπως λέει και στη διαθήκη της, αγροτική εκπαίδευση και να εκπαιδεύουμε καλούς γεωργούς και κυπουρούς. Σήμερα, μετά την ανακαίνισή του, και αφού περάσανε πάρα πολύ από αυτόν τον πύργο, ως νοσοκομείο, άλλες φορές σχολείο και τώρα σήμερα, είναι χώροι της διοίκησης του Ινστιτούτου, καθώς επίσης μουσιακοί χώροι, συνεδριακοί χώροι και μια αξιόλογη βιβλιοθήκη, η γεωργική βιβλιοθήκη, με βιβλία του 19ου και του 20ου αιώνα, γεωργικά. Ουσιαστικά το κτήμα είναι η αυλή της έπαυλης. Βέβαια, το κτήμα είναι ο περιβάλλον χώρος της έπαυλης που είναι επισκέψιμος προς όλους, βέβαια με αρκετά μεγάλο σεβασμό προς το περιβάλλον, γιατί έχει χαρακτηριστεί ως τοπίο ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Δίπλα ακριβώς από την έπαυλη σώζεται και η εκκλησία του Αγίου Ανδρέα. Είναι η μοναδική ορθόδοξη εκκλησία γοτθικού ρυθμού που υπάρχει στην Ελλάδα. Μία από τις σημαντικότερες φυσικές αξίες του δάσους είναι και ο φτερωτός του κόσμος. Περπατώντας κανείς στα μονοπάτια μπορεί να παρατηρήσει τουλάχιστον 52 είδη πουλιών. Πέρα από τα πουλιά, στο δάσος ζουν και ζώα και κυρίως ερπετά, όπως η κρασπεδωτή χελώνα και η πράσινη σαύρα.